σας. Είμαι ο Χάρχας. Δεν ξέρω που πείτε περίοδο αυτό. Αυτό το hashtag είναι το μότο μου και σήμερα είμαι εδώ για να μιλήσουμε για τον εθελοντισμό. Πρώτο ξεκινήσουμε. Λίγα πράγματα για μένα. Καταρχάς, ευχαριστώ την Άριεση για τη φιλοξενία εδώ πέρα. Ελπίζω μέσα από τα λίγα που θα προλάβω να σας πω, να σας προβληματίσω και να σκεφτείτε ακόμα περισσότερα. Λοιπόν, είμαι φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Σύντομα, αν όλα πάνε καλά, παίρνω το πτυχίο μου στη μουσική από το Νέο Δίο Θεσσαλονίκης. Τα τελευταία χρόνια δουλεύω σε παιδικές κατασκηνώσεις στο κομμάτι της ψυχαγωγίας, όπως μαρτυρούν τα social media. Βγάζω τα δικά μου βιντεάκια στο YouTube. Και τέλος, πέρυσι ίδρυσα μια ομάδα εθελοντών, την οποία και προσέχω σαν παιδί μου, το infinitygreece.com. Γενικότερα, μέσα από αυτήν την ομάδα προσπαθούμε να δίνουμε ένας στον άλλον ευκαιρίες για δημιουργία, να μαθαίνουμε να συνεργαζόμαστε και να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο. Επίσης, κλείνοντας για μένα, είμαι θυσμένος σε δημιουργία, μ' αρέσει ο μουσακάς, προφανώς. Αγαπώ τα ταξίδια, αγαπώ τα πουκάμισα, παρόλο που τώρα φοράω μπλουζάκι προωθητικό. Αρκετά όμως ασχοληθήκαμε για μένα. Σήμερα είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για τον εθελοντισμό. Τι είναι όμως ο εθελοντισμός? Θα σας πάω μια βόλτα στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, σύμφωνα με το οποίο ο εθελοντισμός, η έννοια του εθελοντισμού συνδέεται με την αλληλεγγύη και την ανιδιοτελή προσφορά. Ο εθελοντισμός εκφράζεται με πολλούς τρόπους, ο καθένας από αυτούς με τη δική του φυσιογνωμία και μέθοδο δράσης. Κοινό χαρακτηριστικό όμως είναι η συνδρομή τους στην προάσπιση των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Άρα, εθελοντισμός δεν σημαίνει απαραίτητα πηγαίνω στις παραλίες, παρέμει την κινητήση και μαζεύω σκουπιδάκια, ή πηγαίνω σε μια άλλη χώρα και παρέχω ιατρική περίθαλψη. Όχι, ναι, βασικά και αυτό είναι μια μορφή εθελοντισμού. Αλλά δεν είναι αποκλειστική. Υπάρχουν και άλλες ανάγκες. Ο εθελοντισμός λοιπόν δεν ταυτίζεται με τη φιλανθρωπία. Είναι δύο διαφορετικές έννοιες, δύο διαφορετικές κουλτούρες που κάποιες φορές η μία εμπεριέχεται στην άλλη. Ο εθελοντής προσφέρει λοιπόν μια υπηρεσία για την οποία δεν πληρώνεται. Με την οποία θεωρεί πως καλύπτει μια ανάγκη, θεωρεί πως βοηθάει τον κόσμο με τον δικό του τρόπο. Και αυτό είναι το σημαντικό. Σε οποιοδήποτε επίπεδο, σε οποιονδήποτε τομέα. Ο εθελοντής δεν είναι ο χαζός της ιστορίας, ο οποίος προσφέρει μια βοήθεια, μια υπηρεσία δωρεάν, ενώ κάποιος άλλος ζήτημα πληρώνεται για αυτό. Ίσα-ίσα θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε πως ο εθελοντής είναι ο έσκηνος της ιστορίας, γιατί έχει τη δύναμη να προσφέρει σε κάποιον που το έχει ανάγκη, σε κάποιον που είναι πιο αδύναμος από αυτός. Ενώ ταυτόχρονα κερδίζει εμπειρίες ζωής. Κερδίζει νέες δεξιότητες, αναπτύσσει νέες δεξιότητες, γνωρίζει νέους ανθρώπους, ενώ αναπτύσσει την αντίληψή του, καθώς έρχεται σε επαφή με αληθινά προβλήματα. Η κοινωνία λοιπόν αποτελείται από πολλές μονάδες που αλληλεπιδρούν. Και τα προβλήματα πολλών μονάδων γίνονται προβλήματα κοινωνικά. Ας μην αδιαφορούμε λοιπόν και πράγματα τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, διότι αργά ή γρήγορα η επιρροή τους φτάνει σε εμάς. Οι άνθρωποι είμαστε το σύνολο των εμπειριών μας. Άκουσα κάπου και συμφωνώ πλήρως. Φανταστείτε λοιπόν να είστε σε μια κοινωνία όπου όλοι έχουν αρνητικές εμπειρίες. Δεν θα επηρεαστούν όλοι αυτοί αρνητικά. Δεν θα γυρίσει αυτή η άσχημη επιρροή σε εμάς κάποια μέρα. Και αν εμείς βοηθούσαμε να έχουμε καλές εμπειρίες, αν εμείς κάναμε κάτι καλό για όλους αυτούς, δεν θα γυρνούσε πίσω σε εμάς κάποια μέρα. Οι άνθρωποι είμαστε το σύνολο των εμπειριών μας, επιμένω. Και ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνουμε τον εθελοντισμό είναι αποτέλεσμα των ερεθισμάτων αυτών. Και θα σας πω 5-10 πράγματα για να αποκτήσετε και εσείς κάποιες εμπειρίες. Θα προσπαθήσω να σας εξαβολέψω με την καλή έννοια. Δεν είναι εύκολο, αλλά αξίζει τον κόπο. Πάμε λοιπόν μαζί μία βόλτα στα παλιά. Πάμε στο Λύκειο. Πολύ παλιά, για κάποιους από εσάς, για μένα είναι 2 χρόνια πριν. Είμαι στο Λύκειο και ανακοινώνεται ότι θα ξεκινήσει το πρόγραμμα ανταλλαγής μαθητών Comenius. Ένα χρόνο μετά από αρκετές μετακινήσεις ελληνικών ομάδων στο εξωτερικό, έρχεται η ώρα της ελληνικής συνάντησης που θα φιλοξενήσουμε 30 μαθητές στα σπίτια μας. Δεν είχα προσέξει τότε τη δυναμική που κρύβει το σχολείο μας. Πραγματικά υπήρχε ένας ενθουσιασμός. Ίσως θυμάστε ως χώρα πόσο ενθουσιασμό είχαμε σε κάποιες μεγάλες διοργανώσεις, όπως όταν διοργανώνουν τους Ολυμπιακούς ή τη Eurovision. Εντάξει. Λοιπόν, εκείνη η εβδομάδα ήταν ό,τι πιο σημαντικό έγινε μέσα στη χρονιά. Οι καθηγητές μας πήγαν στο ρυθμό τους, εθελοντές ή οργανωτές, μας βοηθήσανε πάρα πολύ. Ανοίξαμε το σχολείο Κυριακή όπου οργανώσαμε υποδοχή. Κάναμε μήνες πρόβα, ένα show το οποίο προβάλαμε. Μάλλον κάναμε το performance στο πολιτιστικό κέντρο της περιοχής. Ανοίξαμε το σχολείο απογεύματα, κάναμε παιχνίδια γνωριμίας. Κάναμε ξαναγείς μέσα στην πόλη. Κάναμε πάρα πολλά πράγματα. Βάψαμε το σχολείο. Ναι, βάψαμε το σχολείο. Μας ρώτησαν αν θέλουμε. Κάναμε διαγωνισμό για την τάξη που θα βαφτεί καλύτερα. Μας πληρώσανε τα χρώματα και μέσα σε μία μέρα κάναμε το σχολείο αγνώριστο. Μην ακούσω γιατί δεν ήρθε ο Δήμος να βάψει και ότι είμαστε τα κορόιδα που απαλλάξαν το Δήμο τις υποχρεώσεις του. Όχι, δεν είναι έτσι. Διότι έτυχε να είμαι στο σχολείο που όποτε χρειαζόταν, ο Δήμος ερχόταν, διόρθωνε τις πλάτες. Εντάξει, έστω και καθυστερημένο. Σιγά σιγά έβαλε καθένα στο μεράκι
είναι kits, το είπαμε εμείς. Ενώσαμε τις δυνάμεις μας και φτιάξαμε κάτι τόσο όμορφο. Μετά από αυτό δεν ήθελε κανείς να έρθει ο Δήμος να βάψει. Να καλύψει τον κόπο μας. Να καλύψει την προσπάθειά μας. Ποιος θα το ήθελε αυτό? Μη μου πείτε πως οι καθηγητές τεμπέλιασαν και ότι χάσανε μισή εβδομάδα μάθημα. Όχι, δεν είναι έτσι. Διότι όποιος έχει κληθεί να διαχειριστεί ομάδα και μάλιστα μια ομάδα μαθητών λυκείου, ξέρει πόσο δύσκολο είναι. Και πριν φτάσει στο σημείο να διαχειρίζεσαι ομάδα, πρέπει να κάνεις αιτήσεις, να κυνηγείς επιδοτήσεις, να οργανώσεις πράγματα, να αντιμετωπίσεις τη γραφειοκρατία, την ελληνική. Αυτό δεν είναι καθόλου λίγο και όλα αυτά στον ελεύθερο σου χρόνο. Μη μου πείτε πήρανε μόρια και προϋπηρεσία και τον κοιτάλο δεν ξέρω. Πήραν, μπορεί να πήραν, καλά κάνανε να πήραν. Είναι κακό να επιβραβεύεσαι για κάτι που έχεις κάνει με αγάπη? Δείτε τα θετικά στοιχεία σας παρακαλώ. Δείτε πώς ενεργοποιήθηκαν όλοι και άρχισαν να ενδιαφέρονται. Δείτε πώς οι μαθητές σεβάστηκαν περισσότερο το σχολικό χώρο, καθώς τον είχαν φέρει στα μέτρα τους, να μπορούσαν, είχαν δουλέψει κι αυτόν. Δείτε πως κάποιοι ήταν εγκλωβισμένοι στο σχολείο, είχαν την ευκαιρία να δείξουν τι είναι ταλαντούχοι. Να δείξουν ένα κομμάτι που το σχολείο τους να μην το ζητούσε ποτέ. Αν δεν είχαν αυτή την ευκαιρία, ίσως δεν θέλαμε καλύτερα να την κλείσουν. Και όχι μόνο αυτή την ευκαιρία, κάποια άλλη ευκαιρία σε κάποια ομάδα. Ακόμα ακούω παιδιά που είναι τώρα πανελλήνιες να λένε ότι ήμασταν οι πιο καλύτεροι τελικοί, πιο δεμένοι. Ξέρετε γιατί? Γιατί κάναμε πράγματα μαζί. Διότι προσπαθήσαμε μαζί. Κάναμε προσπάθειες. Ενωθήκαμε. Σχολικές παραστάσεις. Ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε. Περιβαλλοντικές ομάδες μέχρι ραδιόφωνο. Ενεργοποιηθήκαμε, επιλέξαμε να ενεργοποιηθούμε και μέσα από αυτή την προσπάθεια μάθαμε μέσα από την ομάδα να βοηθάμε και να σεβόμαστε το ένα στον άλλο. Έτσι λοιπόν, φεύγουμε από χθες, φτάνουμε στο σήμερα, στο πρώτο μου έτος, κουβαλώντας στην πλάτη μου εμπειρίες και ιστορίες παρόμοιες με την κατασκήνωση και τις θετικές επιρροές από το Λύκειο, δημιουργώ τη δικιά μου ομάδα θελοντών, στην οποία και αναφέρθηκα προηγουμένως, στο infinitygreece.com. Είναι μια ομάδα για την οποία μας πήρε λίγο καιρό έτσι να χτίσουμε τη φιλοσοφία. Προσπαθήσαμε, όμως μετά από 1,5 χρόνο θεωρώ ότι είμαστε σε ένα αρκετά καλό σημείο. Λίγο καιρό μετά, μαθαίνω κατά λάθος για την ISEC, όπως καταλαβαίνετε μετά το Comenius ενθουσιάζομαι, θέλω κατευθείαν να πάω εθελοντής, εξού και επιλέγω να πάω στη Σερβία για 1,5 μήνα, μέσω Global Citizen. Στην επιστροφή μου, αγκαλιάζω ανανεωμένο στην ομάδα μου, μπαίνω σε εθελοντές του TEDx University Macedonia και βλέπετε, ο εθελοντισμός συνεχίζεται εναός. Όχι, δεν σπατάλησα πολύ χρόνο σε όλα τα παραπάνω. Τον επένδυσα. Κάθε μία από αυτές τις εμπειρίες έφερα στη ζωή μου ανθρώπους πάρα πολύ σημαντικούς. Εμπειρίες που δεν θα βιώνω αλλιώς. Με έδωσε ικανότητες που μπορώ να αξιοποιήσω πλέον και στην προσωπική και στην επαγγελματική μου ζωή. Εμπλούτησε το βιογραφικό μου και σίγουρα μπορώ πλέον να διαχειριστώ με τον καλύτερο τρόπο ζητήματα που αφορούν την ομάδα μου. Μέσα από την ομάδα, ο στόχος είναι καθένας μας να εξελίσσεται εκεί που ο ίδιος θέλει. Κάποιοι σε δημιουργικό κομμάτι, όπως το ραδιόφωνο, το blog, το web TV, κάποιοι άλλοι σε πιο διοικητικά. Το ανθρώπινο δυναμικό, το marketing. Δίνουμε την ευκαιρία σε όποιον θέλει να εξελιχθεί. Οι γνώσεις δεν φυτρώνουν, οι εμπειρίες δεν φυτρώνουν ξαφνικά. Δηλαδή δεν έρχονται εκεί που κάθεσε. Βασίζονται στην προσπάθεια και στην επιμονή σας να πετύχετε κάτι. Είναι σίγουρα λοιπόν πάρα πολύ σημαντικές εθελοντικές εμπειρίες στο βιογραφικό. Στο υποψήφιο αφεντικό σας δείχνουμε ότι είστε ένας άνθρωπος με κοινωνικές ανησυχίες. Πως είστε εργατικός, καθώς δουλεύατε για καιρό χωρίς να πληρώνεστε. Πως έχετε στόχους καριέρας, γιατί δεν είναι μυστικό ότι το βιογραφικό παίζει, ο εθελοντισμός παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο βιογραφικό. Να λοιπόν, όπου εθελοντές, σύντομα θα βρεθούμε σε ένα εργασιακό περιβάλλον, εργαζόμενοι και θα κανονώνουμε που κάποτε κάναμε σωστή επιλογή. Πήγαμε σε μια ομάδα που μας έδωσε τα εφόδια που χρειαζόμαστε, δημιουργήσαμε, προσπαθήσαμε, ανταλλάξαμε γνώσεις ή μας έδωσε αυτή η ομάδα ίσως την αφορμή να ασχοληθούμε κάτι που δεν μας είχαμε φανταστεί, κάτι για το οποίο δεν μας θεωρούσαμε ικανούς. Είπαμε λοιπόν πως τα ωφέλη από τη συμμετοχή σε εθελοντικά προγράμματα είναι πάρα πολλά. Όσο βρούμε εθελοντικά, τόσο αναπτύσσουμε τον εαυτό μας, τόσο κερδίζουμε. Αυτό είναι το ιδανικό σε μια εθελοντική εμπειρία. Σωστά? Να σκεφτώ λίγο. Για σκεφτείτε κι εσείς. Μήπως λέω και ξελέω. Μήπως άλλα πράγματα σας έλεγα πριν και άλλα πράγματα σας λέω τώρα. Μήπως είμαι διαθεσμένη προσωπικότητα. Θα σας βοηθήσω. Πάμε λίγο πίσω μαζί. Πάμε πίσω στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στον ορισμό του εθελοντισμού, ο οποίος συνδέεται ξεκάθαρα με την αλληλεγγύη και την ανιδιοτελή προσφορά. Μα να, εγώ σας το είχα πει από πριν. Τις είχα τονίσει αυτές τις δύο λέξεις. Ο εθελοντισμός πάει πακέτο με αυτές τις δύο λέξεις. Δεν κάνουμε εθελοντισμό λοιπόν με σκοπό το κέρδος. Κάνουμε με σκοπό το κίνητρό μας είναι η ανιδιοτέλεια, δηλαδή να προσφέρουμε κάτι χωρίς υλικό κέρδος. Να προσφέρουμε κάτι το οποίο μας γεμίζει. Αυτό είναι ο εθελοντισμός. Και το κέρδος έρχεται, ναι, το κέρδος έρχεται. Αλλά δεν κάνουμε εθελοντισμό με σκοπό το κέρδος, γιατί τότε δεν λέγεται εθελοντισμός. Το κέρδος έρχεται, αλλά δεν είναι ο στόχος. Το κέρδος είναι το αποτέλεσμα. Το κέρδος έρχεται και δεν είναι υλικό. Κάνεις φίλους, αποκτάς δεξιότητες. Ίσως έχεις μια επαγγελματική πρόταση μετά από μια εθελοντική εμπειρία. Ίσως να μην έχεις τίποτα, απλά να μιλήσεις. Δεν έχει σημασία, διότι το κέρδος είναι το αποτέλεσμα. Δεν ήταν ο στόχος. Κάνε τι θες, βρε παιδί μου. Μπορεί να έρθει κάτι, μπορεί και να μην έρθει. Δεν μας νοιάζει. Αν κάνετε εθελοντισμό βιογραφικού, ξέρετε μετά από ένα σημείο γίνεται αντιληπτό. Και δεν είναι καθόλου όμορφο.
μην σκεφτόμαστε μόνο αυτό όταν λέμε ότι κάνουμε κάτι που αγνά κίνητρα. Για να κλείσω λοιπόν αυτή την ενότητα, έχω ένα δύσκολο quiz για σας. Για να δούμε. Ποιος είναι ο στόχος του εθελοντισμού? Α. Το κέρδος. Β. Το κοινωνικό όφελος. Όποιος το βρει κερασμένο από μένα είναι αυτό το καπουτσίνο. Μην τρέπεστε. Θα σας δώσω χαρτί για το βιογραφικό σας, αν πείτε τη σωστή απάντηση. Το Β λες. Για να δούμε. Είναι όντως το Β. Και λοιπόν ήταν όντως το Β, μα ποιος δεν το περίμενε. Συγχαρητήρια, δικαιούσα ένα καφέ, παίρνα μετά να μιλήσουμε. Ήρθε η ώρα λοιπόν να εντρυφήσουμε λίγο βαθύτερα στον εθελοντισμό. Θα θεωρήσουμε πως οποιαδήποτε μη κερδοσκοπική δράση μας που έχει ως στόχο της να βελτιώσει την κοινωνία, βελτιώνοντας είτε τον ίδιο τον άνθρωπο, το περιβάλλον γύρω μας ή οτιδήποτε άλλο μας επηρεάζει, είναι εθελοντισμός. Αυτό σημαίνει πως μπορεί κάποιος να είναι εθελοντής σε έναν οργανισμό που προασπίζεται την ελεύθερη δημοσιογραφία. Ή και με αυτόν τον τρόπο να βοηθάει τα πράγματα γύρω του. Κάποιος άλλος να είναι εθελοντής σε έναν οργανισμό που μαγειρεύει και δίνει φαγητό σε κόσμο που το έχει ανάγκη. Κάποιος άλλος να διοικεί αυτόν τον οργανισμό. Διότι είναι και αυτή μια μορφή εθελοντισμού. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνω κάτι κατευθείαν άμεσο, να δώσω κατευθείαν τη βοήθεια. Είναι και αυτό μια μορφή βοήθεια. Κάποιος άλλος να διοικεί έναν οργανισμό που δίνει στους την ευκαιρία να μιλήσει στην κοινωνία μέσω ραδιοφώνου και να μάθουμε ο ένας μέσα από τον άλλον. Κάποιος άλλος μπορεί να προσπαθεί δίπλα του, χωρίς κάποιον οργανισμό δίπλα. Δεν έχει σημασία. Και αυτό είναι εθελοντισμός. Οτιδήποτε βήμα, οποιαδήποτε προσπάθεια που έχει σκοπό να βοηθήσει το κοινωνικό σύνολο είναι πρόσδεκτη. Έτσι λοιπόν, βήμα-βήμα βελτιώνουμε τη ζωή μας σε πολλά και διαφορετικά επίπεδα, βελτιώνοντας την κοινωνία. Μα καλά. Και γιατί κάποιος να επιλέξει ως εθελοντής να διδάξει μια τέχνη σε μια ομάδα ανθρώπων, ενώ δίπλα υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη για εθελοντές που βοηθάνε ανθρώπους που πεινάνε ή ανθρώπους που είναι άστεγους. Πολύ σωστή η απορία σας. Πάμε λοιπόν μαζί μια βόλτα στην πυραμίδα του Μάσλοου, που ιεραρχεί τις ανθρώπινες ανάγκες. Fun fact. Την πυραμίδα του Μάσλοου την έδινα στις Πανελλήνιες, έπρεπε να τη μάθω απ' έξω, δεν τα κατάφερα ποτέ. Έγραψα το 10,8. Πλέον τη χρησιμοποιώ στην ομιλία μου, ηρωνία. Ας δούμε λοιπόν τι βρίσκεται στη βάση της πυραμίδας που τόσο πολύ μεταλλεπόρησε. Σύμφωνα λοιπόν με τον κύριο Αβραάμ Μάσλοου, στη βάση της πυραμίδας βρίσκονται οι φυσιολογικές ανάγκες. Προσπαθούν πρώτα να καλύψουν την επιβίωσή μας. Αμέσως μετά να νοιαστούμε για την ασφάλεια. Στο επόμενο επίπεδο να κερδίσουμε την αυτοεκτίμηση, την αγάπη μετά την αυτοεκτίμηση και τέλος να νιώσουμε ολοκληρωμένοι. Να φτάσουμε το 100% των δυνατοτήτων μας. Σίγουρα λοιπόν όλοι έχουμε ανάγκες. Όλοι χρειαζόμαστε βοήθεια και υποστήριξη σε όποιο επίπεδο της πυραμίδας και να βρισκόμαστε και την αξίζουμε κιόλας. Οι ανάγκες που έχουμε να κάνουμε την επιβίωση στην ασφάλεια, για παράδειγμα να μην γίνεται πόλεμο σε κόσμο, προφανώς είναι πιο σημαντικές έτσι, λέμε τόσο μάρες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουμε να προοδεύουμε, θα σταματήσουμε να νοιαζόμαστε για όλα τα υπόλοιπα προβλήματά μας. Είναι θέμα ποιότητας ζωής. Χρειάζεται αυτό. Εξάλλου, κάθε εθελοντής δρά με τον δικό του τρόπο και υποστηρίζει τις ανάλογες δράσεις. Προσφέρει εκεί που νιώθει πως έχει αξία να προσφέρει, εκεί που νιώθει ότι μπορεί να φανεί χρήσιμος. Μόλις προσφέρετε κι εσείς, θα νιώσετε τι λέω. Θα νιώσετε χαρά, θα νιώσετε ότι κάνετε κάτι σημαντικό όταν λύσετε το πρόβλημα κάποιου. Θα νιώσετε μια ασφάλεια βλέποντας ότι ακόμα και πιο δύσκολες καταστάσεις αντιμετωπίζονται και ότι μπορούν να ανατραπούν. Θα καταλάβετε πως βελτιώνει ο κόσμος γύρω μας από μικρές δόσεις αλληλεγγύης. Και εσείς είστε κομμάτι αυτής της αλληλεγγύης. Θα νιώσετε το μεγαλείο του εθελοντισμού και τη δύναμη της ομάδας. Όταν θα λέτε μαζί με τους άλλους εθελοντές, δείτε τι καταφέραμε. Ναι, πολύ ωραία τα λες θεωρία, θα μου πείτε. Δεν λέω ότι είναι εύκολο. Λέω ότι είναι πιθανό. Μην με πείτε ονειροπαρμένο, πείτε με αισιόδοξο. Δεν λέω πως είναι εύκολο όλα αυτά και ότι μια μέρα θα συνεχίσουμε σε ένα μαγικό κόσμο που όλα θα είναι μαγικά και όλα τα προβλήματα θα είναι λυμμένα. Τίποτα δεν θα γίνει από μόνο. Πρέπει να κινηθούμε. Άμα καθόμαστε και κοιτιόμαστε, όχι δεν θα γίνει τίποτα, συγγνώμη. Πιστέψτε το, δράστε, προσπαθήστε και σιγά σιγά θα αλλάξει κάτι. Δεν λέω θα αλλάξει αύριο, μπορεί τα αποτελέσματα να φανούν μετά από 20 χρόνια. Δεν έχει σημασία. Προσπαθήστε, πιστέψτε. Κάποτε κάποιος πίστεψε ότι μπορούμε να βρισκόμαστε σε μια κλειστή αίθουσα χωρίς φωτιά, ήλιο και να έχουμε φως. Έγινε. Κάποτε κάποιος πίστεψε ότι μπορεί εγώ να βρίσκομαι εδώ πέρα μαζί σας και να με παρακολουθεί κάποιος άλλος από την άλλη πλευρά του πλανήτη. Έγινε. Κάποτε κάποιος πίστεψε ότι μπορούμε να τηλεμεταφερθούμε. Εντάξει, αυτό δεν έγινε. Αλλά έχουμε 2 στα 3 ως τώρα. Είναι ένα πολύ καλό ποσοστό. Έχετε τη δύναμη και μπορείτε να το κάνετε. Μην ακούσω εγώ δεν είμαι έτσι. Ναι, δεν είσαι έτσι. Φυσικά και δεν είσαι έτσι. Προφανώς και δεν είσαι έτσι. Ευτυχώς δεν είσαι έτσι. Δεν γεννήθηκες για να είσαι έτσι. Δεν γεννήθηκες για να ακολουθείς το πρότυπο κάποιου άλλου με βάση αυτό να πορεύεσαι. Δεν λέω ότι αν ακολουθείς το δικό σου πρότυπο θα είναι όλα ωραία. Όλοι μας έχουμε δυνατά και αδύνατα σημεία. Και με βάση αυτά πορευόμαστε. Μάθε λοιπόν ποια είναι τα δυνατά σου σημεία. Και όλα αυτά που λες ότι δεν μπορείς, κοίτα τους άλλους. Παραδειγματίσου και προσπάθησέ τα. Και ας καταφέρεις λιγότερο, δεν πειράζει. Καθένας από εμάς είναι διαφορετικός. Αρκεί να κάνεις σωστή επιλογή και να σου δώσει μια ευκαιρία να ανακαλύψεις νέα πράγματα. Αυτή την ευκαιρία λοιπόν σας τη δίνει ο εθελοντισμός. Μαθαίνεις πράγματα για τον εαυτό σου που ούτε καν ήξερες. Πώς κοιτάς μετά από μεθύση, σου εξηγούνε τι έκανες και εσύ λες «Wow, εγώ το έκανα αυτό». Ναι, λοιπόν, εσύ το κάνεις αυτό. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα για τα οποία πιστεύεις ότι δεν είσαι ικανός.
Και μέσα από τον εθελοντισμό θα μάθεις τι μπορείς να κάνεις ή τι δεν μπορείς. Δεν είναι όλα ρόδινα, εκτός αν φοβάσαι να προσπαθείς. Διότι ίσως ανακαλύψεις ότι είσαι λιγότερο καλός σε κάτι που θέλεις πάρα πολύ. Ίσως αν προσπαθήσεις και δεν είσαι τόσο καλός όσο πιστεύεις, θα κλείσει μια πόρτα. Εντάξει. Αν δεν προσπαθείς, κλειστεί, δεν θα ανοίξει η πόρτα. Θα αλλάξει κάτι. Δεν πειράζει, χτύπα αυτή την πόρτα. Μπορεί να σε ανοίξει μια κυρία με ρόλο Ευθανογιάννη που ήταν ενδιαφερόμενη στην διπλασία. Ευχαριστώ. Εσύ προσπάθησε να πει, να πει, να κάνει εκεί πέρα τα δικά σου. Αν δεν καταφέρει να πει, δεν πήγε, τι να κάνει. Κλείνει μια πόρτα, πηγαίνει στη διπλανή. Έτσι πάνε τα πράγματα. Η επαφή με όλου αυτού του ανθρώπου και όλα αυτά τα αντικείμενα σε βοηθάει να καταλάβει τι είναι και αυτό που πηγαίνει λάθο στον κόσμο. Τι είναι αυτό για το οποίο φταίει πάντα κάποιο άλλο και εμεί κάνουμε τα πράγματα τέλεια. Δεν φταίει κανεί άλλο, εσύ φταίει. Εσύ φταίει που επιλέγει να δέχει μια κατάσταση παθητικά. Μπορεί να κάνει 5 πράγματα στη ζωή σου. Μπορεί να προσπαθήσει. Μέσα από όλε αυτέ τι εμπειρίε μπορεί να αφήσει μικρά σημάδια καλή θέληση στου γύρω σου, να παρεμβαίνει όπου βλέπει πρόβλημα και να το λύνει. Όπω μου αρέσει να λέω, μάθαμε να κυνηγάμε πτυχία, διπλώματα, πιστοποιήσει και ξεχάσαμε να κυνηγάμε εμπειρίε. Εντάξει, δεν άφησα τα πτυχία, αλλά να ζήσουμε και λίγο, να μην ζήσουμε. Σα ευχαριστώ πολύ για την προσοχή, ελπίζω να σα προβλημάτισα. Ξεβολευτείτε δημιουργικά, κάντε νέα πράγματα. Θα κλείσω όπω κλείνω στα βιντεάκια μου και στο ραδιόφωνο. Μην ξεχνάτε να χαμογελάτε γιατί είναι πάντα μια καλή αρχή.